Πρέπει να ανοίξει το χρόνο. Καλά, εντάξει τώρα. Συνταγματική αναθεώρηση πρέπει να είναι ένα πολύ σοβαρό πράγμα, αλλά μέχρι τώρα οι αναθεωρήσεις συνταγματικές συνδέθηκαν με σκοπιμότητες κομματικές. Πάντα. Πάντα γι' αυτό και αποτύχανε. Και μερικές έγιναν τελείως στο πόδι για να διευθετήσουν διάφορα ζητήματα για διάφορες εκκρεμότητες της στιγμής. Ποτέ δεν μπήκαμε στην ουσία. Αλλά ακόμα και τώρα, να μην έχουμε αυτά πάντα τώρα, και το ιδανικότερο σύνταγμα να έχεις, εάν το πολιτικό σύστημα είναι, δεν είναι πρόθυμο να το εφαρμόσει και το παραβιάζει με διάφορες μεθοδεύσεις, μένει και ενώ γράμμα. Καλά, δεν είναι έτσι. Διότι εάν υπάρχουν προβλέψεις για θεσμικά αντίβαρα και υπάρχει και ένας ρόλος του Πρωθυπουργού που δεν του δίνει το πάρτα όλα, έτσι δηλαδή αυτή τη στιγμή, φανταστείτε κοντά να ξεχάσουμε ότι δεν έχει συνεδριάσει το Υπουργικό Συμβούλιο, δεν ξέρω και εγώ από πότε. Mm-hmm. Η Βουλή ψηφίζει δια της περιφοράς ή δια της εκφώνησης από το Προεδρείο. Δεν μπορεί να σημαίνει αυτό το πράγμα. Δυστυχώς αυτά τα κενά του συντάγματος έρχονται και κουμπώνουν με επιλογές των πολιτικών ηγεσιών οι οποίες επιτείνουν αυτά τα προβλήματα, όχι της λειτουργίας, αδιαφάνειας θα έλεγα. Γιατί δεν προτείνεται λοιπόν μια αλλαγή τώρα να, να δρομολογηθεί πριν το πρόγραμμα. Κύριε Τσαμπουργέλη, σας εξήγησα ότι αυτό το πράγμα τώρα είναι και νομίζω προσβολή στην νομιμοσύνη του ελληνικού λαού. Να σας εξηγήσω. Μα γιατί είναι μια βουλή απονομιμοποιημένη από εκλογές, είναι μια κυβέρνηση η οποία τρεκλίζει και έχει πάρα πολύ κοντά ποδάρια και ημερομηνία λήξης και δεν είναι δυνατόν τη μορφή που θα έχει η δημοκρατία μας για την επόμενη δεκαετία, τις επόμενες δεκαετίες, να τη συζητάμε υπό αυτές τις συνθήκες. Κύριε Παπά, να ρωτήσουμε δύο-τρία πράγματα ακόμα για να προλάβουμε. Επειδή άκουσα χθες τη Βουλή έναν υπουργό της κυβέρνησης να επαναφέρει ένα θέμα που είχατε κλείσει πριν λίγο, καμιά εβδομάδα-δύο, σχετικά με τη συνάντηση του Πρόεδρου σας με την κυρία Λάτση και την κυρία Βαρδινογιάννη. Και μάλιστα φέρει και φωτογραφίες. Έγινε αυτό το ραντεβού ή δεν έγινε? Νομίζω έχουμε βγάλει ανακοινώσεις, αλλά νομίζω η αθλειότητα χαρακτηρίζει αυτούς που εξτομίζουν τέτοια πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, δεν περίμενε κανείς από τον κύριο Γουγκλόπουλο τίποτα καλύτερο. Δεν έχω επομένως δεν έγινε, το διαψεύδεται. Κύριε Οικονόμου, παραπέμπω στις ανακοινώσεις μας. Προφανέστατα και δεν έγινε, αλλά δεν είναι εκεί η ουσία. Η ουσία είναι ότι θεωρεί ένας σημαίνων στέλεχος κόμματος που συμμετέχει στην κυβέρνηση ότι μπορεί να βγαίνει στο βήμα της Βουλής και να τοποθετείται με αυτόν τον τρόπο. Αυτό το ρωτάμε, επειδή υπόθηκε με αυτόν τον επίσημο τρόπο και από υπουργό της κυβέρνησης. Είναι κακό να βρεθεί. Είναι κακό. Εγώ θα ρωτήσω γιατί τώρα είναι ανώριμο. Καθόλου κακό. Καθόλου. Εγώ είναι πολύ σοβαρό και σωστό. Κακό είναι να βρεθεί κάτι άλλο. Να μιλήσουν κακό. Κατηγορήθηκαν βουλευτές για να πάμε και σε ένα θέμα που κυριάρχησε και χτες και λόγω των επεισόδιων και των συγκρούσεων κτλ. Κατηγορηθήκατε από την κυβέρνηση, με προσπότες δηλαδή, ότι οι βουλευτές σας συμμετείχαν στα επεισόδια. Μάλιστα. Τι να πω. Περσινά ξανά στα φίλια. Τι συμμετείχαν στα επεισόδια. Δηλαδή, τι έκαναν. Πέραν ένα μολότοφ και. Πήγαν στη Γαδά. Συμμετείχαν κάτω. Αυτό δεν είναι συμμετοχή στα επεισόδια. Τώρα εντάξει. Απλά ξέρετε, κάποιοι λειτουργούν και με κεκτημένη ταχύτητα. Διότι παίρνουν, ας πούμε, τη ρίση του Πρωθυπουργού ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει συνιστώσει τρομοκρατία. Ότι ευλογούμε, ας πούμε, αυτούς που επιλέγουν τη βία ως πολιτική πρακτική. Δηλαδή, και την κάνουν προπαγάνδα. Ως κυβέρνηση, κύριε Παπά, ποιο τρόπο θα λειτουργείτε σε σχέση με τα σώματα ασφαλείας? Θα τους αφοπλίσετε όπως είχε ακουστεί παλιά? Θα τους παροπλίσετε? Θα τους διώξουμε? Θα έχουμε αστυνομία να ρένει με λουλούδια τους διαδηλωτές και τους μπαχαλάκηδες? Τι θα κάνετε? Εντάξει, ή θα πηγαίνετε ξανά κάτω από τη Γαδά ως κυβέρνηση πια και να λέτε βγάλετε έξω αυτούς που έπιασε αστυνομία? Εντάξει, αυτά είναι απίστευτα πράγματα που ζούμε. Εντάξει. Είναι απίστευτα είναι οι εικόνες αστυνομικών να χρησιμοποιούν βία εκεί που δεν χρειάζεται. Δηλαδή να έχει συλληφθεί ένας άνθρωπος και να πηγαίνει προκλητικά ο άλλος. Είναι καταδικαστέα, το είπαμε όλοι αυτό. Ναι, αλλά δεν ακούω να λέτε όμως να βλέπετε τη μεγάλη εικόνα με τον μπάχαλο και τις καταστροφές στην Αθήνα. Γιατί ο λογαριασμός θα έρθει σε εμάς, κύριε Παπά. Ναι, θα μας το στείλουν οι μπαχαλάκηδες και όλα αυτά τα κλεφτρόνια που βγήκαν έξω σε εμάς. Ακούστε να δείτε, κύριε Οικονόμου, η αριστερά πληρώνει διπλό τίμημα από τέτοιου τύπου πολιτικές πρακτικές με τις οποίες διαφωνεί και είναι απέναντι. Πρώτον, διότι πολλές φορές ο κόσμος της αριστεράς βρίσκεται στις διαδηλώσεις, στις πορείες και στις δημόσιες εκδηλώσεις και αδυνατεί να πορευθεί ειρηνικά και να πει και να διατρανώσει, ας πούμε, τα αισθήματα και τα συνθήματα του. Και ναι, δευτερευόντως. Τι θα πείτε στην αστυνομία? Εγώ θέλω να ξέρω πώς θα πορευτεί ο ΣΥΡΙΖΑ, ο πολίτης δηλαδή. Και θέλω να μου πείτε πώς θα λειτουργήσει η αστυνομία με το ΣΥΡΙΖΑ. Μισό λεπτό, κύριε Παπά, μισό λεπτό να σας ρωτήσω κάτι. Εσύ εκτιμάτε ότι στις τάξεις της αστυνομίας υπάρχουν ακροδεξοί φασιστικοί θύλακες οι οποίοι δρούν αυτονόμως με ένα, να το πω έτσι, παρακρατικού τύπου μοντέλο, και αν ναι,
Έχετε σκοπεύετε να μας πείτε τι θα κάνετε όταν αναλάβει πρόσφατα στο ΣΥΡΙΖΑ το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης? Εντάξει, αυτό δεν νομίζω ότι λέμε κάτι καινούριο, εάν συμφωνήσω με την διαπίστωση που μόλις κομίσατε. Αλλά... Και το λέτε σε αυτό? Δεν έχετε ακούσει, κύριε Οικονόμου, εσείς τίποτα. Ακούσα εγώ. Εσείς είστε ένα κόμμα που διεκδικεί την εξουσία. Δεν πάτε με το τι ακούμε στη γειτονιά. Όχι, θα μας πείτε τι γνωρίζετε και τι θα κάνετε. Βεβαίως. Ξέρετε ότι λειτουργεί η υπηρεσία Αυγή μέσα στην αστυνομία? Και μας το λέτε έτσι απλά? Υπήρχαν. Καθόλου απλό δεν είναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο πρόβλημα και θα έλεγα ότι πρέπει να μπει ο δάκτυλος επί τον τύπο των ύλων. Δεν κατάλαβα. Απλό είναι αυτό. Απλό είναι να. Είναι να, μια πραγματικότητα αυτό που λέτε, μια διαπίστωση που κάνει το σχόμα. Να έχουν καταγραφεί αλλεπάλληλα γεγονότα ανοχής, ας πούμε, σε τέτοιου τύπου φαινόμενα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ποια είναι αυτά τα φαινόμενα? Εγώ δεν ξέρω κανένα. Εντάξει, άμα δεν ξέρετε, κύριε Οικονόμου. Ανοχή είναι στην ακροδεξιά. Πού έχει γίνει αυτό και δεν το γνωρίζουμε? Εντάξει. Μπορείτε να μου πείτε ένα? Εντάξει. Που ανέχτηκε η αστυνομία ακροδεξιού να δημιουργούν μπάχαλο και να μην μιλάει, δεν το ξέρω. Παρακαλώ τώρα. Είχαμε πριν 3 χρόνια φαινόμενα να επιτίθενται ακροδεξιοί μαζί με δημιουργίες των ΜΑΤ. Εγώ προφανώς, και δεν θα μπω σε αυτή τη λογική, δεν θεωρώ ότι αυτά τα φαινόμενα είναι γενικευμένα, αλλά πρέπει να υπάρξει πάρα πολύ μεγάλη μέρημνα και προσοχή να μην γίνονται ανεκτά. Δεν είμαστε, ελπίζω και φαντάζομαι, σε τέτοιου τύπου, έτσι ας πούμε, προτεραιότητες από την πολιτική ηγεσία. Πάντως για αφοπλισμό αστυνομίας δεν μιλάτε πια, φανταζόμαστε. Το εύχομαι στις πορείες των πολιτών, ναι, πρέπει να είναι αφοπλισμένοι, δεν πρέπει να είναι. Στις πορείες πρέπει να είναι αφοπλισμένοι. Στις πορείες ξέρω εγώ τι να πάω, πυροβολάνε, εσείς τι λέτε? Δώστε τους και λουλούδια, τα λουδάδια στο Σύνταγμα, να δούμε τι θα κάνουμε. Εντάξει, έμα τώρα κύριε Παπά μου λέτε στις πορείες που παρεμβαίνουν όλα αυτά τα αρχικά στοιχεία και καταστρέφουν την Αθήνα. Η αστυνομία θα κάθεται έτσι να τους κοιτάει και λέει: παιδιά, σας παρακαλώ, φύγετε από εκεί. Δεν είναι σωστό. Κύριε Οικονόμου, ακούστε να δείτε. Υπάρχουν πρακτικές και πρακτικές. Εάν το 2008 είχε η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης κάνει την επιλογή μεγάλης κλίμακας χρήσης βίας από τη μεριά της αστυνομίας και δεν επικρατούσαν και μέσα στην κυβέρνηση πιο ψύχρεμες φωνές, θα είχαμε πολλαπλάσια προβλήματα από αυτά που αντιμετωπίζουμε τώρα. Κύριε Παπά, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Σας καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Τους παπάδες.